να έχω ένα καινούριο από τα Hypercharges, αλλά είμαι πολύ φτωχός. Αλλά κάτσε, ο Fang μου δεν είναι Power 11. Ναι, είναι Power 11. Θα μπορώ να κάνω Grandmasteries και να πάρω το Hypercharge του. Τόσο απλό. Και αυτό έκανα. Ξεκίνησα να κάνω Grandmasteries και κατάφερα να πάω του Carl, της Mandy. Και by the way, αυτό το βίντεο το έφτιαξα γιατί έχω ένα πολύ ζωντανό κανάλι και ξέρω ότι θα πάρει πάρα πολλά views και το κανάλι μου θα εκτοξευτεί στις προβολές. Του Τσάκι, του Sprout που βρήκα ένα glitch και κατάφερα να τα πάρω, αλλιώς δεν θα τα έπαιρνα 100%. Ο Sprout είναι πολύ δύσκολος και στα χαμηλά κύπελα δεν δίνεις καθόλου Master Point. Πήρα του Tick, που το Tick ήταν πανδύσκολο να πάρεις, δηλαδή πολύ δύσκολο. Και βρήκα τα λεφτά με όλα αυτά τα Masteries για να αγοράσω το Hypercharge του Fang, που είναι πολύ broken by the way, σαν του Edgar, αλλά φάγανε emergency nerfs. Βέβαια είναι ακόμα πολύ καλή, πιστεύω. Πιστεύω, δεν είμαι σίγουρος. Γράψτε μου στα σχόλια τι νομίζετε. Αυτό λοιπόν ήταν το βίντεο. Πήραμε το Hypercharge του Fang. Γράψτε στα σχόλια άμα θέλετε να δείτε να παίρνω κάποιο άλλο Hypercharge. Δεν ξέρω αν θα γίνει ή όχι, γιατί τώρα έχω σχεδόν όλους τους brawlers μου bronze 1, γιατί ήταν να πάρω το Hypercharge του Bull. Ήταν μεγάλη βλακία, το ξέρω. Τότε ήμουν μικρός, τώρα μεγάλωσα. Πάντα 2 μήνες και